νεαροί φοιτητές και σκοπός ήταν να ενημερώσει την τοπική κοινωνία για τη λειτουργία του προγράμματος, να ευαισθητοποιήσει, να κινητοποιήσει τους πολίτες γύρω από το πρόβλημα των εξαρτήσεων, να δικτυωθεί και να συνεργαστεί με άλλους φορείς για την αντιμετώπιση του προβλήματος, το οποίο πλέον είναι πολύ μεγάλο στην κοινωνία μας. Παράλληλα, οι εθελοντές, εμείς δηλαδή, στηρίζουμε και συμβαδίζουν σε κάθε δράση του προγράμματος. Είτε αυτές είναι την Παγκόσμια Μέρα κατά των ναρκωτικών, είτε είναι νωρίτερα. Και παράλληλα προγραμματίζουμε και δικές μας δράσεις. Με σκοπό να διαχείσουμε το πρόβλημα όσο περισσότερο μπορούμε στις γειτονιές του νησιού και στα πιο απομακρυσμένα μέρη. Έχουμε κάνει υποστηρικτικές δράσεις και ενημερωτικές, οι οποίες αφορούν Έχουμε μοιράσει φυλάδια κατά του ρατσισμού, έχουμε μοιράσει φυλάδια για την εξάρτηση από το διαδίκτυο, για την ενδοκογενειακή βία. Έχουμε κάνει μερικές δράσεις οι οποίες αφορούσαν δεντροφυτεύσεις, μοίρασμα φυτών σε γλάστρες και μια δράση που να κάνουν τη διαφορά στην πόλη. Έχουμε και φεστιβάλικές παραστάσεις, κυρίως στις μέρες της Παγκόσμιας Μέρας κατά του Ναρκωτικού, στα πλαίσια εκδηλώσεων, με τη βοήθεια του Δήμου που μας έχει παραχωρήσει χώρους. Βλέπετε εικόνες με οργανωτές θεατρικών παιχνιδιών οι οποίοι είναι εθελοντές, είναι επαγγελματίες στον χώρο τους. Η τελευταία που κάναμε το 2004, το μεγάλο ταξίδι του Μελένιου, το οποίο είχε αρκετά μεγάλη επιτυχία. Έχουν γίνει κάποιες δράσεις εντός των φυλακών, με τη βοήθεια ηθοποιών, εθελοντών καθώς και εθελοντών οργανωτών, με σκοπό να εμψυχώσουμε τους φυλακισμένους αλλά και να δώσουμε και μια διαφορετική διάσταση στο ζήτημα. Έχει γίνει κάποιες δράσεις σε μονάδες φοιτητές ηλικιωμένων το 2011, κάποια πανό, έχει γίνει το οποίο σας είπα προηγουμένως, η προστασία του κριτικού κρίνου του 2008 και όλα αυτά επειδή ο εθελοντισμός είναι μια στάση ζωής την οποία την προωθούμε με σκοπό να έχουμε μια καλύτερη ζωή στο νησί μας. Αυτές κάποιες αφήσεις και μια ποδηλατοπορία που είχε γίνει το 2010, κάποιες συναυλίες. Έγιναν κάποιες δράσεις οικολογικού χαρακτήρα, όπως η απελευθέρωση γερακιών και κάποιες άλλες δράσεις. Έγινε δεντροφύτευση στο Ρασίθι, καθαρισμός της παραλίας στην Αϊκάνο, στις οποίες συμμετέχουν και τα άτομα που είναι σε φάση απεξάρτησης σε κάποιες περιπτώσεις, είτε που είναι σε φάση της επανένταξης, με συγχωρείτε. Έγιναν κάποιες κριτικές βραδιές, με σκοπό να διαχείσουμε το πρόβλημα και να σωματώσουμε το κεφάλι στην κοινωνία. Ο σκοπός της ομάδας είναι αυτός. Επειδή εμείς δεν μπορούμε να συμμετάσχουμε άμεσα στη θεραπευτική διαδικασία, προωθούμε το μήνυμα. Έγιναν κάποια γκράφιτι τα οποία έχουν γίνει στο Λιμενοβραχίωνα, 2 ιδιωτικές χρονιές, στα πλαίσια των εορτασμών για την Παγκόσμια Μέρα των Ναρκωτικών. Με σκοπό να ομορφύνουμε την πόλη, να δώσουμε ένα διαφορετικό χρώμα σε περιοχές που είναι γκρίζες. Στην πόλη έχουμε στείλει τον κύριο Δήμαρχο για να κάνουμε μια άλλη εκδήλωση στη γέφυρα, στο Γιόφυρο, το ύψος, το οποίο θα γίνει αργότερα. Σε όλα αυτά συμμετέχουν η ομάδα, καθώς και ανεξάρτητοι εθελοντές, οι οποίοι συμμετέχουν λόγω της επαγγελματικής τους κατάρτισης, όπως καλλιτέχνες, δάσκαλοι, σκητσογράφοι, γραφίστες, οι οποίοι μας βοηθούν ώστε να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε τις δράσεις που έχουμε κατά περίοδο του πρόγραμμά μας. Όσοι εθελοντές έχουν κάποιες γνώσεις του επίπεδου πανεπιστημίου στο θέμα διδασκαλίας, βοηθούν τα παιδιά τα οποία είναι στην κοινότητα, στην εργαστική κοινότητα, ώστε να αποφοιτήσουν από τις σχολεία τα οποία διατηρούνται μέσα, γυμνάσιο και λύκειο. Επίσης, όλοι γνωρίζουμε κάποιες τέχνες ή άλλες δεξιότητες τις μεταφέρουν, ώστε τα παιδιά που είναι στη φάση της πανένταξης να έχουν περισσότερες δεξιότητες για να μπορέσουν να βγουν στην αγορά εργασίας. Εδώ πέρα βλέπετε κάποιες αφήσεις που έχουν βγει από εθελοντές και γραφίστες και σχεδιαστές ψηφιακής μας. Και διάφορα ενημερωτικά υλικά που έχουν βγει εθελοντικά τα σχέδιά τους. Το τελευταίο καιρό έχουμε ένα περίπτωμα ενημερωτικό στην πλατεία Δασκαλογιάννης, το οποίο κάνουμε εικαστικές δραστηριότητες, γραφίζουμε πέτρες με τηλέφωνο του ΚΕΘΕΑ, τις οποίες τις δίνουμε στον κόσμο τελείως δωρεάν, παράλληλα με τα φυλάδια, ώστε να μπορέσει να είναι πιο εύκολο να έχει. Εδώ είναι φωτογραφίες από την Παγκόσμια Μέρα του AIDS, το Σάββατο που έγινε, όπου έγινε διαμοίραση ενημερωτικού υλικού από την ομάδα εθελοντών σε όλο το Ηράκλειο, ώστε τα παιδιά της θεραπευτικής κοινότητας. Τέλος, θα γίνει μια γιορτή στις 8 στο Πάλος Πλάζα, αυτή είναι η αφίσα, μαζί με τους Μινωίστας, το Critical Mass, την επιστροφή, την ελληνική ομάδα διάσωση, την ελληνικό Έσω Σταυρό και τα Ζεζάνια. Σας περιμένουμε εκεί να γιορτάσουμε συνέχεια της σημερινής εκδήλωσης τη γιορτή του εθελοντισμού. Αυτά είχαμε να πούμε. Ο εθελοντισμός είναι νιάξιμο, ενδιαφέρον και ανθρωπιά πάνω απ' όλα. Εμείς προσπαθούμε, είμαστε μια σχετικά μικρή ομάδα, είμαστε μόνο 32 άτομα. Ο στόχος μας είναι η πρόληψη σε πρώτη φάση και ο αποστηματισμός των μελών που έχουν ολοκληρώσει το πρόγραμμα. Κατά κύριο έχουμε συνεργαστεί με διάφορες ομάδες, τις οποίες σας ευχαριστούμε.
Αυτά από εμάς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και να είστε καλά.